Για τον αρχαιολόγο Μανώλη Ανδρώνικο, οι ανασκαφές έξω από το χωριό Βεργίνα ήταν έργο ζωής. Επί σχεδόν 30 χρόνια, μόνος, με πενιχρά μέσα και ανύπαρκτη υποστήριξη, είχε αφιερώσει όλο του το είναι σε μια διαρκή αναζήτηση σχεδόν στα τυφλά. Κινούμενος περισσότερο από διαίσθηση, ο Ανδρώνικος είχε από το 1952 επικεντρώσει την προσοχή του σε ένα μικρό λόφο της περιοχής, που η παρουσία του δεν εναρμονιζόταν απολύτως με τη μορφολογία του εδάφους. Σε αυτό το λόφο πραγματοποιεί το 1962 την πρώτη τομή και ανακαλύπτει κομμάτια αποσπασμένες επιτύμβιες στήλες. 12 χρόνια αργότερα, το 1976, μια νέα εγκάρσια τομή φέρνει στο φως νέα ενδιαφέροντα ευρήματα. Ο Ανδρώνικος συνεχίζει και το 1977 η σκαπάνη του φέρνει στο φως τον πρώτο μακεδονικό τάφο. Ο τάφος ήταν συλλημμένος, αλλά μια τοιχογραφία του πείθει τον Ανδρώνικο ότι βρίσκεται κοντά σε μια μεγάλη ανακάλυψη. Λίγους μήνες μετά ανακαλύπτει την εντυπωσιακή είσοδο ενός δεύτερου τάφου. Στις 11 Νοεμβρίου ο Ανδρώνικος εισέρχεται στο εσωτερικό του τάφου και μένει έκθαμβος. Ο σκοτεινός χώρος έκρυβε μέσα του περίλαμπρους θησαυρούς, άθικτους επί 23 αιώνες. Ήταν ο τάφος του Μακεδόνα βασιλιά Φιλίππου, πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Έλληνας αρχαιολόγος είχε δικαιωθεί. Η ανακάλυψή του αναγνωρίζεται ως η μεγαλύτερη αρχαιολογική ανακάλυψη στην Ευρώπη, ολόκληρο τον 20ο αιώνα. Αλλά και ως ανικτήμητης αξίας συνεισφορά, όχι μόνο στην αρχαία ελληνική ιστορία, αλλά και στη σύγχρονη πορεία του ελληνικού έθνους. Εκείνο που έλπιζα ήταν ότι κάτω από τη Μεγάλη Τούμπα μπορεί να υπάρχει ένας ασύλληπτος μακεδονικός τάφος. Αυτή ήταν η ιστορία και αυτή ήταν η ελπίδα μου. Η ελπίδα, πώς να πω, αποδείχθηκε αληθινή και μάλιστα αποδείχθηκε παραπάνω αληθινή από ό,τι μπορούσα να ελπίζω.